Καλησπέρα σε όλους. Εδώ που βλέπετε, κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στα κριτήρια της Αλλαδαπός Πετροράλη 24. Εδώ, όπως βλέπετε, πέθανε ένας Αλλαδαπός σήμερα Αλγυρινός 40 και λόγω υγείας που το έχουν φέρει πριν 3 μέρες. Δεν θέλουν να το πάνε νοσοκομείο, το έχουμε ζητήσει παραπάνω από 4 φορές. Εδώ βρίσκεται το φίλο του, πάλι άρρωστος και ο ίδιος, μόλις το φέρανε από νοσοκομείο. Πάνω από την κατάσταση που βρίσκεται δεν το δώσανε τίποτα εκτός από τα ψυχοφάρμακα. Όπως βλέπετε αυτή την κατάσταση, κυρίες και κύριοι, εδώ ο άνθρωπος κοιμόταν στο πάτωμα εδώ πέρα. Εδώ σε αυτή τη θέση το βρήκαμε πεθαμένο σήμερα το πρωί, που ξυπνήσαμε, θέλαμε να ξέρουμε πώς είναι. Και το βρήκαμε νεκρός εδώ πέρα, το βγάλουν αστυνομικοί κάτω και μετά μας είπαν ότι πέθανε. Όπως βλέπετε την κατάσταση, κυρίες και κύριοι, εδώ σε αυτό το όροφο βρίσκονται άνθρωποι που είναι άρρωστοι, που έχουν HIV, υπατήτηδα, και βρίσκονται και πολλοί άτομα που δεν έχουν καμία σχέση με αυτές τις αρρώστιες και κινδυνεύουν εδώ πέρα και τους βάζουν μαζί. Και όπως βλέπετε τη βρωμιά εδώ πέρα, κυρίες και κύριοι, χάσαμε τον άνθρωπο εδώ. Σας ξαναλέω και δεν θέλω να το πάνε νοσοκομείο. Τελευταία φορά έχω ζητήσει να το πάνε νοσοκομείο χθες βράδυ και δεν το πήγανε και βρέθηκε νεκρός σήμερα το πρωί. Ελπίζω να πέσει αυτό το βίντεο σε καλά χέρια για να έχουμε τουλάχιστον τα δικαιώματά μας, να πούμε. Ευχαριστώ.